Σας μιλώ σήμερα με ένα βαθύ και συντριπτικό αίσθημα θλίψης. Για περισσότερο από 30 χρόνια, ο κόσμος πίστευε ότι η ιστορία είχε τελειώσει μέσα σε εκείνη τη σύραγγα στο Παρίσι. Ο βασιλικός γάμος είχε καταρρεύσει, η πριγκίπισσα είχε λυγίσει και το μόνο που είχε απομείνει ήταν πόνος και αναπάντητα ερωτήματα. Όμως δεν θαύτηκαν όλα μαζί της. Σε μια γωνιά του παλατιού του Buckingham βρίσκεται ένα ρολόι Cartier, σταματημένο στις 12:36 λεπτά, τη στιγμή ακριβώς που η καρδιά της πριγκίπισσας Νταϊάννα έπαψε να χτυπά, στις 31 Αυγούστου 1997. Κάποιοι λένε πως είναι σύμπτωση, άλλοι όμως άρχισαν να αναρωτιούνται, ιδίως από τότε που όχι πολύ πριν από τη στέψη, ο βασιλιάς Κάρολος έλαβε ένα μικρό, ανυπόγραφο πακέτο. Μέσα βρισκόταν το παλιό μαονένιο κουτί κοσμημάτων της Νταϊάννα, όχι ένα τελετουργικό αντικείμενο προορισμένο για τα κρατικά δείπνα, αλλά κάτι πολύ πιο προσωπικό. Κάτω από το καπάκι υπήρχε ένα χειρόγραφο γράμμα που πάγωσε τον Κάρολο στη θέση του. Δεν περιείχε μόνο κοσμήματα, κουβαλούσε μια αλήθεια που η Νταϊάννα είχε κρατήσει μόνο για εκείνη. Μια αλήθεια που θα άλλαζε ό,τι πίστευε ο Κάρολος για το παρελθόν τους, για την αγάπη τους και για τις τελευταίες της μέρες. Δεν ήταν απλώς μια ανάμνηση. Ήταν η αρχή μιας αντιπαράθεσης. Το πρωί της 15 Μαρτίου 2024, το παλάτι του Buckingham ακολουθούσε τη συνηθισμένη του ρουτίνα. Στο ιδιωτικό του γραφείο, ο βασιλιάς Κάρολος περνούσε από τις καθημερινές του υποθέσεις, περιτριγυρισμένος από έγγραφα, σχέδια για τη στέψη και τις ατελείωτες συνταγματικές του υποχρεώσεις που γέμιζαν τις ημέρες του. Αυτές οι τελετουργίες του έδιναν ένα αίσθημα τάξης και ελέγχου. Τότε ο Σερ Κλάιβ Άλντερτον, ο προσωπικός του γραμματέας, μπήκε με τη συνηθισμένη στίβα από επιστολές, προσκλήσεις και επίσημους φακέλους. Ανάμεσά τους όμως υπήρχε κάτι διαφορετικό. Ένα μικρό ορθογώνιο πακέτο. Χωρίς διεύθυνση αποστολέα, χωρίς βασιλική σφραγίδα, μόνο ένα ανοιχτό γαλάζιο περιτύλιγμα και μία παλιά ετικέτα. Ο γραφικός χαρακτήρας, αν και ξεθοριασμένος, ήταν αδιαμφισβήτητος για τον Κάρολο. Τον αναγνώρισε αμέσως. «Να το ελέγξω στην ασφάλεια», ρώτησε ο Άλντερτον, παρατηρώντας την ξαφνική αλλαγή στη συμπεριφορά του βασιλιά. Ο Κάρολος κούνησε το κεφάλι του. «Όχι, άφησέ το». Όταν έσπασε τη σφραγίδα, βρήκε ένα μικρό σκαλιστό κουτί, σημαδεμένο αμυδρά με το οικόσιμο της οικογένειας Σπένσερ. Μόλις σήκωσε το καπάκι, ένας γνώριμος αρωματισμός γέμισε τον αέρα. Γιασεμί και ροδόνερο. Το αγαπημένο άρωμα της Νταϊάννα. Ένα κύμα αναμνήσεων τον κατέκλυσε. Μέσα υπήρχε ένας φάκελος με το όνομά του, γραμμένο με το χέρι της. Για λίγες στιγμές τον κράτησε μόνο στα χέρια, του χορέγει του, χαϊδεύοντας τις άκρες του. Δίσταζε να τον ανοίξει, σαν να φοβόταν να σπάσει το εύθραυστο νήμα που ανεξήγητα τον παρέλυε. Όταν τελικά άνοιξε το κρέμ φύλλο, με τις άκρες κυτρινισμένες από το χρόνο, είδε την ημερομηνία. 29 Αυγούστου 1997. Μόλις 2 μέρες πριν από τον θάνατό της, η πρώτη γραμμή τον χτύπησε σαν στιλέτο. «Έχω ήδη φύγει, Κάρολε». Τα λόγια της θόλωσαν μπροστά στα μάτια του, τα δάκρυα γκρεμίζοντας τα τείχη που είχε χτίσει επί δεκαετίες. Όχι δημόσια, ούτε καν μέσα σε 4 τοίχους. Αναγκάστηκε να συνεχίσει να διαβάζει. «Σου άφησα κάτι που κουβαλά την αλήθεια που δεν μπόρεσα ποτέ να σου πω δυνατά. Ήξερα ότι θα σε κατέστρεφε, όχι γιατί δεν ήθελα να σου το πω, αλλά γιατί με κατέστρεψε εμένα πρώτη». Έγραφε για την αγάπη τους, που κάποτε ήταν αληθινή, αγνή, ανεπηρέαστη από τη δημόσια εικόνα. Μια αγάπη κρυμμένη κάτω από στρώματα καθήκοντος και απάτης. Μια αγάπη που ποτέ δεν πέθανε πραγματικά. Ήταν μόνο για εμάς. Κάποτε, πριν ο κόσμος γίνει πολύ θορυβώδης. Πριν το παλάτι. Πριν τον τύπο. Πριν αρχίσουν όλοι να απαιτούν κομμάτια από εμάς που δεν μπορούσαμε να δώσουμε. Ο Κάρολος στηρίχτηκε στην καρέκλα του, σφίγγοντας το γράμμα στο στήθος του. Για μια στιγμή σχεδόν άκουσε τη φωνή της. Ήρεμη, οικία, ανολοκλήρωτη. Και αυτό ήταν μόνο η αρχή. Κάτι δεν πήγαινε καλά με την επένδυση του κουτιού κοσμημάτων. Υπήρχε ένα ελαφρώς υπερυψωμένο στρίφωμα. Με τρεμάμενα χέρια χάιδεψε το βελούδο ώσπου το βρήκε. Με μία προσεκτική κίνηση, ο ψεύτικος πάτος υποχώρησε. Φάνηκε ένα άλλο σημείωμα, γραμμένο βιαστικά. Ο γραφικός χαρακτήρας ήταν ακανόνιστος και το μελάνι λερωμένο εκεί όπου είχαν πέσει δάκρυα. Η ημερομηνία στη γωνία ήταν 30 Αυγούστου 1997, η νύχτα πριν από το δυστύχημα. «Κάρολε, απόψε φεύγω για το Παρίσι, αλλά πρέπει να είμαι ειλικρινής μαζί σου. Πρέπει να ξέρεις πριν να είναι πολύ αργά. Ο Τζέιμς δεν ήταν ο πατέρας του παιδιού που έχασα τον Δεκέμβριο του 1985.
Ήσουν εσύ. Ήταν η κόρη μας. Για μια στιγμή όλα σταμάτησαν. Ο αέρας μέσα στο δωμάτιο βάρινε. Το πάτωμα έμοιαζε να χάνεται κάτω από τα πόδια του. Μια κόρη, μια ύπαρξη για την οποία δεν ήξερε καν ότι υπήρξε ποτέ. Εκείνη εξηγούσε πως η εγκυμοσύνη είχε κρατηθεί μυστική. Φοβόταν να του το πει, φοβούμενη πως ίσως δεν θα ήθελε άλλο παιδί, πως θα το έβλεπε σαν παγίδα. Όχι μόνο από οίκτο, αλλά για να προστατεύσει ό,τι είχε απομείνει από τη σύνδεσή τους. Την ονόμασα Ελισάβετ Ρόουζ, από τη μητέρα σου, την Ελισάβετ, και από το δεύτερο όνομά μου, Ρόουζ. Αναπαύεται κάτω από τη γυραιά βελανιδιά στο Άλθορπ. Την έθαψα ήσυχα. Μόνο εγώ και ο ιερέας. Χωρίς τίτλους εφημερίδων, χωρίς κάμερες. Μόνο πόνος. Ο Κάρολος έσφιξε το γράμμα δυνατά. Οι γροθιές του λευκαίνοντας καθώς οι αναμνήσεις εκείνου του χειμώνα πλημμύριζαν το μυαλό του. Η ξαφνική της απόσυρση, τα σημάδια που είχε αγνοήσει, ο πόνος που εκείνη είχε κρύψει. Η Νταϊάννα είχε κουβαλήσει εκείνη την απώλεια μόνη της, για χρόνια. Τώρα εκείνος τη θρηνούσε ξανά. Για λίγα λεπτά έμεινε ακίνητος, κρατώντας το γράμμα στο στήθος, προσπαθώντας να ξαναβρει την αναπνοή του. Δεν ήταν μόνο θλίψη. Ήταν μετάνοια, ενοχή και η συντριπτική επίγνωση όλων όσων είχε χάσει. Η σιωπή τους είχε κρύψει κάτι περισσότερο από τον πόνο. Είχε θάψει το παιδί τους. Άπλωσε το χέρι προς το μικρό βελούδινο πουγγί κρυμμένο κάτω από το σημείωμα. Μέσα υπήρχε ένα λεπτό μενταγιόν, ψυχρό και λίο στην παλάμη του. Εκείνη το είχε αφήσει προσεκτικά, σιωπηλά για αυτόν. Όταν το άνοιξε, ο κόσμος φάνηκε να σταματά. Ο σχεδιασμός του μενταγιόν ήταν απλός. Ένα μοναδικό διαμάντι στο κέντρο κομψό, αλλά ποτέ φτιαγμένο να τραβά την προσοχή. Στη μία πλευρά υπήρχε μια φωτογραφία από την εποχή των αραβώνων τους. Εκείνος και η Νταϊάννα. Νέοι, λαμπεροί, ανέγκυχτοι από το σκάνδαλο. Κάτι κινήθηκε μέσα του καθώς την κοίταζε, μια ανάμνηση του τι είχαν υπάρξει πριν όλα διαλυθούν. Στην άλλη πλευρά υπήρχε μια αχνή εικόνα υπερήχου, το σχεδόν αόρατο περίγραμμα ενός παιδιού. Χρειάστηκε μια στιγμή για να συνειδητοποιήσει τι έβλεπε. Όταν κατάλαβε, ο αέρας βγήκε από τους πνεύμονές του με μια βαριά κοφτή ανάσα. Η Νταϊάννα δεν είχε απλώς γράψει για την κόρη τους. Είχε κρατήσει την απόδειξη, κρυμμένη και προστατευμένη επί δεκαετίες. Ο Κάρολος κράτησε το μενταγιόν στην παλάμη του, σαν ένα εύθραυστο κρίσταλο. Δεν ήταν ένα κόσμημα του στέματος, ούτε κάτι φτιαγμένο για δημόσια έκθεση. Ήταν ένα ιδιωτικό μνημείο, ένας φόρος τιμής μιας μητέρας προς τον πατέρα που δεν έμαθε ποτέ. Για πρώτη φορά εδώ και δεκαετίες, ο Κάρολος έκλαψε χωρίς περιορισμό. Για την Ελισάβετ Ρόουζ, την κόρη που ποτέ δεν ονόμασε. Για την Νταϊάννα που είχε κουβαλήσει τον πόνο της μέσα στη σιωπή. Για όλα τα χρόνια που δεν μπορούσε πια να ανακτήσει. Για την παρηγοριά που δεν της είχε προσφέρει και για τα λόγια που δεν είχε ποτέ προφέρει. Εκείνο το κουτί κοσμημάτων ήταν κάτι περισσότερο από ένα λείψανο του παρελθόντος. Ήταν η αλήθεια που η Νταϊάννα είχε κρύψει μέχρι τη στιγμή που εκείνος ήταν έτοιμος να τη δεχτεί. Όταν πίστεψε πως οι αποκαλύψεις είχαν τελειώσει, διέκρινε έναν τελευταίο φάκελο κάτω από το μενταγιόν. Ήταν πιο χοντρός από τους άλλους, ελαφρώς φουσκωμένος με φύλλα χαρτιού γραμμωμένα, κάθε ένα καλυμμένο από άκρη σε άκρη. Στην πρόσωψη, ο γραφικός της χαρακτήρας έγραφε μόνο μια οδηγία. Διάβασέ το αυτό στο τέλος. Άνοιξε τον φάκελο αργά. Μέσα βρισκόταν κάτι που έμοιαζε με καταχώρηση ημερολογίου, με ημερομηνία 15 Ιουλίου 1997. 6 εβδομάδες πριν από τον θάνατό της. Η πρώτη γραμμή τον πλήγωσε σαν φρέσκο τραύμα. «Κάρολε», σκέφτηκα ξανά εμάς. Όχι την εκδοχή μας που είδε ο κόσμος, αλλά τους αληθινούς εμάς. Πριν από τους τίτλους, πριν από τις πληγές. Έγραφε για τα ξεχασμένα βράδια στο Μπάλμοραλ, όταν ξέφευγαν από τις επισημότητες και περπατούσαν κάτω από τον ανοιχτό ουρανό. Θυμόταν πως κάποτε του είχε υποσχεθεί ότι θα τον βοηθούσε να μείνει γιωμένος στον άνθρωπο πίσω από το στέμμα και πως εκείνος συνήθιζε να γελάει, αληθινά, χωρίς επιφυλάξεις ή προσοχή. «Φοβόμουν μη σε χάσω, φοβόμουν να γίνεις βασιλιάς. Σου υποσχέθηκα ότι θα σε βοηθούσα να θυμάσαι ποιος είσαι, αλλά σε απογοήτευσα». Δεν ήταν η φωνή που είχαν ζωγραφίσει οι ταμπλόιντ εφημερίδες. Όχι η εκδικητική, παρορμητική πριγκίπισσα των πρωτοσέλιδων. Σε αυτές τις σελίδες υπήρχε μια γυναίκα ανοιχτή, ειλικρινής, που αναλάμβανε την ευθύνη αντί να ζητά εκδίκηση. Με καταπλάκωσε ο ίδιος μου ο πόνος. Όταν έπρεπε να προστατεύσω ό,τι είχαμε, το εξέθεσα. Σταμάτησα να σε βλέπω γιατί ήμουν απελπισμένη να με δουν. Ο Κάρολος έκλεισε τα μάτια του, το χαρτί να τρέμει στα χέρια του. Ο κόσμος είχε γνωρίσει την κατάρρευσή τους μόνο μέσα από τίτλους και φλας φωτογράφων.
Όμως εδώ, μέσα στα δικά της λόγια, βρισκόταν η σιωπηλή αλήθεια, η εξομολόγηση μιας γυναίκας που τον είχε αγαπήσει, ακόμη και όταν δεν ήξερε πια πώς να το δείξει. Αυτή ήταν η Νταϊάννα, μακριά από τα βλέμματα του κοινού, ειλικρινής, ατελής και βαθιά ανθρώπινη. Όταν γύρισε τη σελίδα, η εύθραυστη γαλήνη που είχε καταφέρει να διατηρήσει διαλύθηκε. Πήρα μια απόφαση. Η σχέση μου με τον Ντόντι τελειώνει. Δεν είχε αρχίσει ποτέ πραγματικά. Ήταν μια απόσπαση, ίσως και μια κραυγή για προσοχή, αλλά η καρδιά μου δεν ήταν ποτέ εκεί. Δεν ήταν ποτέ. Για χρόνια, ο κόσμος πίστευε πως η Νταϊάννα είχε προχωρήσει, πως είχε επιτέλους απελευθερωθεί από τα δεσμά της μοναρχίας και είχε βρει την ευτυχία αλλού. Αλλά εκείνη ομολογούσε πως η λεγόμενη ελευθερία της δεν ήταν παρά μια ψευδαίσθηση. Ήθελα να με προσέξεις, ήθελα να νιώσω ξανά ότι ανήκω κάπου, αλλά μου έλειψες πολύ περισσότερο όταν προσποιούμουν ότι αγαπώ κάποιον άλλον. Ο Κάρολος κοιτούσε τη σελίδα χαμένο στο κενό. Οι τίτλοι, το γιότ, οι διακοπές, οι φωτογραφίες της Νταϊάννα με τον Ντόντι, όλα ήταν προσεκτικά σκηνοθετημένα. Κάτω από το δημόσιο θέαμα κρυβόταν μια γυναίκα που αναζητούσε το μοναδικό μέρος όπου είχε νιώσει ποτέ ασφαλής, δίπλα του. Ζήτησα μια συνάντηση, μόνο εσύ και εγώ. Χωρίς τύπο, χωρίς παλάτι. Θέλω να μιλήσουμε. Πραγματικά να μιλήσουμε. Όχι σαν ξένοι, όχι σαν μέλη της βασιλικής οικογένειας, αλλά σαν δύο άνθρωποι που ακόμη νοιάζονται ο ένας για τον άλλον. Ήταν έτοιμη να επιστρέψει. Σε εκείνον, όχι στο στέμμα. Καθώς ο Κάρολος διάβαζε, ένιωθε το βάρος όσων θα μπορούσαν να είχαν ξαναχτίσει. Μιας ζωής κρυμμένης κάτω από δεκαετίες πόνου και σιωπής, τόσο κοντά, ώσπου η μοίρα τους την άρπαξε. Η επόμενη καταχώρηση στο ημερολόγιο έφερε ημερομηνία 30 Αυγούστου 1997, τη νύχτα πριν από το δυστύχημα. Τα χέρια του έτρεμαν καθώς ξεδίπλωνε το χαρτί, ήδη προετοιμασμένος για ό,τι θα μπορούσε να βρει. Ο γραφικός χαρακτήρας ήταν βιαστικός και ακανόνιστος, σαν να είχε γραφτεί μέσα σε καταιγίδα. «Παραλίγο να σε καλέσω απόψε». 5 λέξεις. Κι όμως έπεσαν σαν χτύπημα. Σήκωσα το ακουστικό 3 φορές. Άρχισα να σχηματίζω τον αριθμό 3 φορές, αλλά κάθε φορά σταματούσα. Αν έχεις αποκοπεί από μένα, αν δεν με θέλεις πια, αν σε πλήγωσα τόσο πολύ ώστε να μην μπορώ να συγχωρεθώ. Ο Κάρολος εισέπνευσε απότομα. Εκείνη η νύχτα ήταν χαραγμένη στη μνήμη του. Στο Μπάλμοραλ περιφερόταν στο γραφείο του, μόνος, παλεύοντας με τις ίδιες αμφιβολίες. Είχε δει τις φωτογραφίες της με τον Ντόντι στο Παρίσι και ωστόσο βαθιά μέσα του ένιωθε πως εκείνη δεν είχε τελειώσει μαζί του. 2 φορές είχε σηκώσει το τηλέφωνο, μόνο για να το ξαναβάλει στη θέση του. Τα λόγια της συνέχιζαν. «Ήθελα να σου τα πω όλα, ότι επέστρεφα, ότι σε ήθελα ξανά, αλλά οι λέξεις δεν έρχονταν». Ένας σιγανός αναστεναγμός ξέφυγε από τα χείλη του. Το τηλέφωνο δεν χτύπησε ποτέ. Κανείς από τους δύο δεν είχε υπάρξει αρκετά θαραλέος για να σπάσει τη σιωπή. Και έπειτα ήταν πια πολύ αργά. Στη βάση της στίβας υπήρχε ένας φάκελος σημειωμένος με μεγάλα, υπογραμμισμένα γράμματα. «Επίγον, μονό για τον Καρολό». Τον άνοιξε με τρεμάμενα χέρια. Σε αντίθεση με τις καταχωρήσεις του ημερολογίου της, γεμάτες σε σκέψεις, αυτή ήταν μια προειδοποίηση. Ο γραφικός χαρακτήρας. Ακανόνιστος και τεταμένος. «Κάρολε, πρέπει να ξέρεις, αυτό το ταξίδι δεν είναι όπως φαίνεται. Αν μου συμβεί κάτι στο Παρίσι». Ναι, είμαι με τον Ντόντι, αλλά όχι επειδή τον αγαπώ. Δεν είναι διακοπές. Είναι κάλυψη. Πριν από 3 εβδομάδες έλαβα μια ανώνυμη προειδοποίηση. Κάποιος ξέρει για την Ελισάβετ Ρόουζ. Ξέρουν επίσης ότι αναζήτησα θεραπεία σε μια κλινική και ισχυρίζονται ότι υπάρχει ιατρικός φάκελος που θα έπρεπε να είχε καταστραφεί. Απείλησαν να τα δημοσιοποιήσουν αν δεν εξαφανιστώ από τη δημόσια ζωή. Χωρίς φιλανθρωπικό έργο, χωρίς δημόσιες δηλώσεις. Μου είπαν ακόμη και πώς να σε παρουσιάσω. Ψυχρό, άκαρδο, τον σύζυγο που με εγκατέλειψε όταν σε χρειαζόμουν περισσότερο. Η γνάθος του Καρόλου σφίχτηκε. Η Νταϊάννα δεν είχε φύγει για το Παρίσι για ρομαντισμό. Είχε φύγει για να προστατεύσει την οικογένειά της, να κερδίσει χρόνο, να υπερασπιστεί τη μοναρχία από ένα σκάνδαλο που δεν θα άντεχε. Ο Ντόντι δεν ήξερε τίποτα. Πιστεύει ότι επιτέλους αφήνω το παρελθόν πίσω μου. Αλλά εσύ είσαι το μόνο που μπορώ να σκεφτώ. Εσύ και τα αγόρια μας. Και η κόρη που χάσαμε. Το στήθος του σφίχτηκε. Εκείνη δεν πέθανε κυνηγώντας την αγάπη. Πέθανε προσπαθώντας να κρατήσει ένα τεράστιο κύμα μυστικών μακριά πριν καταπιεί τους πάντες. Μυστικά που ποτέ δεν θα έπρεπε να κουβαλήσει μόνη της. Κάτω από την επιστολή «Επιγόν», ο Κάρολος βρήκε την τελευταία στίβα εγγράφων, προσεκτικά διπλωμένων και συγκρατημένων με έναν συνδετήρα. Μέσα υπήρχε ένα πρόγραμμα, αντίγραφα αλληλογραφίας και χειρόγραφες σημειώσεις. Στην κορυφή,
Ένα σύντομο υπόμνημα. 1 Σεπτεμβρίου 1997, ώρα 15, Κάστρο Λούιτσορ, Καπέλα Πριβάτα. Ήταν μια συνάντηση προγραμματισμένη εκτός του επίσημου πρωτοκόλου, χωρίς συνοδεία, χωρίς ασφάλεια. Μόνο οι δυο τους. Εκείνη την είχε κανονίσει κρυφά, χρησιμοποιώντας έμπιστους φίλους, διακριτικούς μεσολαβητές και συμμάχους που ήξεραν πώς να περάσουν μέσα από τη δύσκαμπτη μηχανή του νομικού ελέγχου. Μία από τις επιστολές, απευθυνόμενη στον Σερ Ρόμπερτ Φέλους, έδειχνε ότι ο Κάρολος είχε ήδη ενημερωθεί για τη συνάντηση και είχε δεχτεί να παρευρεθεί. Στη στίβα βρισκόταν επίσης το προσχέδιο της ομιλίας της Νταϊάννα για εκείνη τη συνάντηση. Αν και γραμμένο στο χέρι και γεμάτο διορθώσεις στα περιθώρια, η πρόθεση ήταν σαφής. Αναγνωρίζω τα λάθη μου, αλλά πιστεύω ότι αυτό που είχαμε ήταν αληθινό. Και υπάρχει ακόμη χρόνος. Δεν ζητούσε συγχώρεση ή παραδοχή, αλλά πρόσφερε κάτι πιο ήσυχο, πιο στοχαστικό, μια ανανεωμένη συντροφικότητα, έναν δρόμο μπροστά για εκείνους και για την οικογένειά τους, μακριά από τα βλέμματα του κόσμου. Ο Κάρολος έσφιξε τις σελίδες πάνω στο στήθος του. Εκείνη ήταν έτοιμη, επέστρεφε. Αλλά αντί να φτάσει στο ιδιωτικό παρεκκλήσι του Λούιτσορ, το ταξίδι της τελείωσε στη σύραγγα του Παρισιού. Και εκείνη η συνάντηση, που θα μπορούσε να αλλάξει την πορεία της βασιλικής ιστορίας, δεν πραγματοποιήθηκε ποτέ. Στον πάτο του κουτιού κοσμημάτων, σχεδόν κρυμμένο κάτω από το τελευταίο στρώμα μεταξιού, βρισκόταν ένα μικρό μαύρο κασετόφωνο. Χωρίς ημερομηνία, χωρίς ετικέτα. Μόνο ένα χειρόγραφο σημείωμα. Για τον Κάρολο. Παίξ' το όταν είσαι μόνος. Δίστασε πριν πατήσει το play, αβέβαιος πόσα ακόμη μπορούσε να αντέξει. Τελικά έβαλε την κασέτα σε ένα παλιό μαγνητόφωνο κρυμμένο στο γραφείο του, μια συσκευή που δεν είχε αγγίξει εδώ και χρόνια. Τα ίδια χέρια που κάποτε κρατούσαν τα νεογέννητα παιδιά του και υπέγραφαν κρατικά έγγραφα, τώρα έτρεμαν πάνω από ένα απλό πλαστικό κουμπί. Ένας αχνός ήχος γέμισε το δωμάτιο και ύστερα ακούστηκε η φωνή της. «Γεια σου, Κάρολε, αγάπη μου». Πάγωσε. Όχι επειδή εκείνη χρησιμοποιούσε συχνά αυτό το χαϊδευτικό στην ιδιωτική του ζωή, αλλά επειδή ακουγόταν σαν να βρισκόταν ακριβώς δίπλα του, να ανασένει, να συγκρατεί τα δάκρυά της. «Δεν ξέρω αν θα το ακούσεις ποτέ αυτό», είπε, «αλλά πρέπει να το πω σε περίπτωση που δεν θα μπορέσω να το κάνω προσωπικά». Η φωνή της ταλαντευόταν ανάμεσα στη σταθερότητα και την ευθραυστότητα. Μιλούσε για τη γέννηση των γιών τους, για τις νυχτερινές τους βόλτες, για τον τρόπο που κάποτε εκείνος την έκανε να νιώθει σαν τη μοναδική γυναίκα στον κόσμο. Και έπειτα όλα άλλαξαν. «Κάρολε, ήμουν θυμωμένη, φοβισμένη, αλλά η αγάπη μου για σένα δεν άλλαξε ποτέ. Ακόμα και όταν σε πλήγωσα, εσύ ήσουν πάντα εκείνος». Η κασέτα σταμάτησε με ένα κλικ, αφήνοντάς τον περικυκλωμένο από τα θραύσματα μιας ζωής που είχε ξεχάσει πως ακόμη θρηνούσε. Δεν είχε γνωρίσει ποτέ την χαμένη του κόρη, ούτε είχε ξανακερδίσει πραγματικά τη γυναίκα που κάποτε είχε αγαπήσει. Η ιστορία αγάπης που ο κόσμος νόμιζε πως γνώριζε δεν έμοιαζε καθόλου με την αλήθεια. Η Νταϊάννα δεν είχε αφήσει μέσα σε εκείνο το κουτί πίκρα, αλλά αλήθεια. Και ακόμη και τώρα μια ευκαιρία για τον Κάρολο. Και ίσως για ολόκληρο τον κόσμο να τη δουν όπως ήταν πραγματικά. Ατελής, θαραλέα, γεμάτη αγάπη και βαθιά ανθρώπινη. Το κουτί κοσμημάτων βρίσκεται τώρα πίσω από ένα κλειδωμένο πάνελ στο παλάτι του Μπάκιγχαμ. Όχι για να κρυφτεί, αλλά για να προστατευθεί. Είναι ιερό. Μια υπενθύμηση πως ακόμη και οι δημόσιες ζωές περιέχουν ιδιωτικές στιγμές που μπορούν να αλλάξουν τα πάντα. Και τελικά αυτό που έμεινε για το βασιλιά δεν ήταν η τραγωδία ή το σκάνδαλο, αλλά η φωνή της. Μια ήσυχη παράκληση αγάπης που ακόμη αντυχεί όταν κανείς άλλος δεν ακούει. Ορισμένες ιστορίες δεν τελειώνουν όταν τελειώσουν. Συνεχίζουν να μιλούν γιατί μερικές φορές το παρελθόν αρνείται να σωπάσει.